Ναι, δάσκαλε, το πήρα το αυτοκίνητο, είδα ότι δεν μπορώ. Ο άντρας μου φωνάζει πάρα πολύ, δεν με αντέχει. Εγώ ζορίζομαι να βάλω πρώτη, να βάλω δεύτερη. Στην ανηφόρα τι θα κάνω, πώς θα ξεκινήσω και αν με πάρει πίσω τι θα γίνει. Να σας πω μια λύση την οποία προτείνω και όλοι λένε περισσότεροι όχι. Λοιπόν, γεια σας και πάλι από τη Σχολή Οδηγών Φλέγκας. Πάμε σήμερα να δούμε, επειδή μου κάνετε πάρα πολλές ερωτήσεις, τι να κάνω δάσκαλε, δεν μπορώ να οδηγήσω το αυτοκίνητο, ανεβαίνω στο αυτοκίνητο μαζί με τον άντρα μου και μαλώνω και έχω γενικά θέμα, φοβάμαι την κίνηση, φοβάμαι το ένα, φοβάμαι το άλλο. Ακούστε με, εάν δεν ανεβείτε στο αυτοκίνητο, δεν πρόκειται να οδηγήσετε. Ένα το κρατούμενο. Εάν τώρα ανεβείτε με τον άντρα σας, το φίλο σας, τη φίλη σας, τον αδερφό, τον πατέρα, την αδερφή και δείτε ότι υπάρχει πρόβλημα, νευριάζει, μην το κάνετε. Τι θα κάνετε, θα σας πω εγώ. Εγώ έχω δείξει κάποιες διαδρομές εδώ έξω από τη Λάρισα που βρίσκομαι. Στην περιοχή μετά τις φυλακές Λάρισσας υπάρχει ένας παράδρομος. Το λέω για τους Λαρισαίους ή για τις άλλες πόλεις θα βρείτε ένα παράδρομο ο οποίος δεν έχει πάρα πολύ κίνηση. Πάμε εκεί και προσπαθούμε, το έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, προσπαθούμε εκεί να ξεκινήσουμε το αυτοκίνητο με πρώτη και δεύτερη. Το λάθος τώρα ποιο είναι, όταν πάμε με κάποιον άλλον, ο άλλος επειδή ξέρει, νομίζει ότι θα το πει μία φορά και εσείς θα το καταλάβετε. Όχι, δεν γίνεται. Γι' αυτό προσπαθήστε να βρείτε κάποιον που έχει υπομονή. Αν δεν έχει υπομονή, πάμε να το λύσουμε τώρα και αυτό το πρόβλημα. Όποιος και αν είναι δίπλα. Λες στο σύζυγο, καλέ μου άντρα, καλέ μου φίλε, καλέ μου αδερφέ, πάρε το αυτοκίνητο, οδήγησέ το εσύ και πάμε εκεί, στο χώρο εκείνον που μπορώ να πάρω το αυτοκίνητο χωρίς να έχει πολλή κίνηση. Δηλαδή, τι προσπαθώ να καταφέρω. Θα προσπαθήσω σαν αρχή, επειδή πήρα το δίπλωμα με το αυτοκίνητο που είχε ο δάσκαλος, αλλά τώρα εγώ έχω άλλο αυτοκίνητο. Πρόβλημα για έναν αρχάριο. Θα πρέπει να μάθω το αυτοκίνητο που πρόκειται να οδηγήσω. Άρα λοιπόν, πάμε με το αυτοκίνητο αυτό και προσπαθούμε να ξεκινήσουμε. Εάν θέλει αυτός ο άλλος που νευριάζει να καθίσει δίπλα, καλώς. Αν δεν θέλει, ή να το βουλώσει, ή να περιμένει εκεί να πάτε μέχρι κάτω 100 μέτρα και 100 μέτρα να γυρίσετε. Και τι θα κάνετε, θα ξεκινήσετε σιγά σιγά, θα πατήσουμε συμπλέκτη, θα βάλουμε την πρώτη, θα λύσουμε το χειρόφρενο. Τα έχω πει σε άλλο βίντεο, να μην πω πολλές λεπτομέρειες. Και θα ξεκινήσω, θα πάω σιγά σιγά. Με την πρώτη ταχύτητα και αν μπορέσω και βρω χρόνο, θα βάλω και τη δεύτερη ταχύτητα. Μην βιαστείτε και αρχίσετε και τρέχετε. Είναι το μεγάλο λάθος όλων όσων προσπαθούν να μάθουν να οδηγούν το αυτοκίνητο, προσπαθούν να τρέξουν. Όχι. Πρέπει να πάω πρώτα σιγά σιγά με την πρώτη. Αν βρω την ευχέρεια να βάλω και τη δεύτερη και να προχωρήσω πάλι σιγά σιγά. Το ότι βάζω τη δεύτερη ταχύτητα δεν σημαίνει ότι πρέπει να τρέξω. Λάθος πάλι αυτό. Έβαλα τη δεύτερη για να δω να κάνω την αλλαγή, να μάθω την αλλαγή. Πρώτη, Δευτέρα. Και μόλις βρω τα σκούρα και σταματήσω, συμπλέχτη, φρένο και σταματήσω, με την ησυχία μου βάζω την πρώτη και ξαναξεκινάω. Ή μπορείτε να το κάνετε επίτηδες, δηλαδή να σταματάτε και να ξεκινάτε και ξανά πάλι να σταματάτε και ξανά πάλι να ξεκινάτε. Να βάζουμε την πρώτη, να βάζουμε τη δεύτερη ταχύτητα. Μόνο έτσι θα το μάθουμε. Αν τώρα υπάρχει και αυτός ο άνθρωπος ο οποίος πρέπει να κλείσει το στόμα και μόνο στη δύσκολη στιγμή να επέμβει, τότε θα καθίσει δίπλα και αν χρειαστεί θα τραβήξει το χειρόφρενο. Είναι για μένα λάθος που πολλοί σύζυγοι, φίλοι, αδερφοί, αδερφές, πατεράδες, μανάδες, κάθονται δίπλα και προσπαθούν στον αρχάριο που ζορίζεται, που το πήρε το δίπλωμα κουτσά στραβά κάπως, προσπαθούν να τον πιέσουν, έλα πάμε γρήγορα, έλα μπες στην κίνηση. Όχι, να μην μπει στην κίνηση. Να μάθει πρώτα το αυτοκίνητο. Όταν μάθω το αυτοκίνητο, στο χωριό που λέμε, στον αγροτικό το δρόμο, και το μάθω καλά πρώτη, Δευτέρα και ίσως και μια Τρίτη, τότε ίσως το καταφέρω και να μπω σιγά σιγά δειλά στην κίνηση. Όχι κατευθείαν. Αυτό θέλει να κάνετε σαν εξάσκηση. Επειδή το ακούω συνέχεια,
Έχουμε πολλά παράπονα. Εγώ δηλαδή, τα στέλνετε σε μένα, δεν μπορώ να κάνω εκείνο, δεν μπορώ να κάνω το άλλο, ζορίζομαι, δυσκολεύομαι, πες μου πώς να περάσω από ένα στενό δρόμο, από έναν ανοιχτό, πώς να παρκάρω. Αυτά όλα πρέπει να τα κάνετε εξάσκηση μόνοι σας. Εγώ το να σας στείλω ένα μήνυμα και να σας πω τώρα στρίψτε το από εδώ ή στρίψτε το από εκεί, δεν γίνεται έτσι μάθημα. Πρέπει πρακτικό να είναι το μάθημα και όχι να στείλω εγώ ένα μήνυμα. Μπορώ να δώσω κάποια λύση ως ένα σημείο. Δεν μπορώ όμως να σας μάθω να οδηγείτε μέσω μηνυμάτων. Πρέπει να ανεβείτε και να οδηγήσετε. Πάμε τώρα να δούμε και την περίπτωση την άλλη. Ναι, δάσκαλε, το πήρα το αυτοκίνητο, είδα ότι δεν μπορώ. Ο άντρας μου φωνάζει πάρα πολύ, δεν με αντέχει. Εγώ ζορίζομαι να βάλω πρώτη, να βάλω δεύτερη. Στην ανηφόρα τι θα κάνω, πώς θα ξεκινήσω και αν με πάρει πίσω τι θα γίνει. Να σας πω μία λύση την οποία προτείνω και όλοι λένε περισσότεροι όχι. Αυτόματο. Αυτόματο αυτοκίνητο με αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Έχω και το αντίστοιχο βίντεο. Μπορείτε να το δείτε. Μόνο έτσι θα σωθείτε. Τι γίνεται με το αυτόματο. Θα οδηγήσετε από χθες, όχι από σήμερα. Βάζω το μοχλό στη θέση D ή στην πρώτη ταχύτητα, ανάλογα αν είναι σηριακό ή εντελώς αυτόματο. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Σας το δείχνει αυτός που θα σας το πουλήσει. Τι κάνετε. Αφήνετε το φρένο, πατάτε γκάζι και ξεκινάει. Σταματάτε, πατάτε φρένο. Δεν έχει συμπλέχτη δηλαδή το αυτόματο. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Και για να δείτε πόσο απλό είναι, το ίδιο πρόβλημα είχα και εγώ με τη σύζυγό μου. Δυσκολευόταν πάρα πολύ. Χρόνος δεν υπήρχε λόγω του παιδιού και αναγκαστήκαμε τελευταία στιγμή, το είχαμε το δίπλωμα, αναγκαστήκαμε τελευταία στιγμή να πάρω ένα αυτόματο για να ησυχάσουμε. Το ίδιο πρέπει να κάνετε κι εσείς. Αν δείτε ότι δυσκολεύεστε, δεν μπορείτε, μία το ένα, μία το άλλο, παίρνω αυτόματο. Τώρα θα μου πείτε, γιατί ρε δάσκαλε να πάρω αυτόματο. Εγώ έχω αυτό με τις ταχύτητες. Εάν έχετε αυτό με τις ταχύτητες, πρέπει να παραμείνετε στο πρώτο μισό του βίντεο που λέω πώς θα το οδηγήσετε. Εάν δεν θέλετε όμως να κάνετε σπαζοκεφαλιά, παίρνετε το αυτόματο. Εγώ με τη γυναίκα μου οδήγησε κατευθείαν. Μόλις πήραμε το αυτόματο, οδήγησε κατευθείαν. Λες και ήξερε να οδηγεί χρόνια. Εντάξει, η εμπειρία έρχεται μετά. Σιγά σιγά υπάρχει ο φόβος, αλλά δεν έχω το άγχος. Να βάλω την πρώτη, να βάλω τη δεύτερη. Τι να κάνω τώρα, πόσο να πατήσω γκάζι, πόσο να αφήσω το συμπλέχτη. Δεν υπάρχει κανένα άγχος σε αυτή την περίπτωση με το αυτόματο αυτοκίνητο. Γι' αυτό σας λέω, όσοι έχετε τη δυνατότητα να πάρετε αυτόματο αυτοκίνητο, να το κάνετε. Δεν χρειάζεται να πάρετε καινούριο, ας πάρετε ένα μεταχειρισμένο φτηνό. Ανάλογα την τσέπη του καθενός. Λύνετε τα χέρια και τα πόδια και δεν αγχώνεστε παραπάνω. Κατευθείαν οδηγείτε. Αρκεί να μάθετε λίγο το αυτοκίνητο και αυτό χρειάζεται λίγο μια μικρή εξάσκηση, αλλά το μαθαίνετε μέσα σε μια μέρα, το μαθαίνετε αμέσως. Χαρακτηριστικά, θα σας πω ένα παράδειγμα. Ήρθε μια κυρία πριν πολλά χρόνια και μου είπε, Γιώργο, να κάνουμε μαθήματα επαναληπτικά. Παρακαλώ πάρα πολύ. Η κυρία αυτή, αγαπημένη μαθήτρια, είχε 2 παιδιά, έμενε λίγο σε ένα χωριό, λίγο πιο μακριά, έξω από τη Λάρισα και ξεκινήσαμε να κάνουμε με το αυτοκίνητο, με τις ταχύτητες. Ξεκινήσαμε πρώτη Δευτέρα, είδε ότι είχε πρόβλημα, ζοριζότανε. Δεν μπορούσε. Λέω, Ρούλα, αν του δει το βίντεο, θα καταλάβει ποια είναι. Θέλεις να κάνουμε, λέω, μία δοκιμή με το αυτόματο, το αυτοκίνητο αύριο. Όχι, λέει, τι μου λες, ποιο αυτόματο. Γιατί όλοι νομίζετε ότι όποιος οδηγεί αυτόματο είναι ανάπηρος. Λάθος. Όποιος οδηγεί αυτόματο κοιτάει να διευκολύνει τη ζωή του και όχι να παιδεύεται περισσότερο. Το αυτόματο είναι για να μας λύσει τα χέρια και τα πόδια, είπα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Λέω, Ρούλα, αύριο θα πάμε με το αυτόματο, στο κάνω δώρο εγώ το μάθημα και αν δεν σ' αρέσει ξαναγυρνάμε στις ταχύτητες. Την άλλη μέρα λοιπόν παίρνω το αυτόματο το αυτοκίνητο, ξεκινάμε, πάμε στην Αλάνα, της δείχνω πώς λειτουργεί το αυτόματο
Βάζεις το μοχλό στη θέση D, αφήνεις το φρένο, ξεκινάει, πατάς γκάζι και φεύγεις. Ξεκινάμε με το αυτόματο. Ήταν λίγο ανήσυχη πώς θα το κάνει. Δεν είναι τίποτα. Λύνεις το χειρόφρενο, έχει χειρόφρενο, δεν έχει συμπλέχτη. Και τι κάνουμε στο αυτόματο? Το πόδι το αριστερό τέρμα μαζεμένο πίσω. Πολύ βασικό. Ξαναλέω ότι έχω 2 βίντεο με το αυτόματο. Μπορείτε να τα δείτε. Ξεκινάμε. Λέω άσε το φρένο, ξεκινάει το αυτοκίνητο και πάτα γκαζάκι και ξεκινάμε. Μετά από 10 λεπτά, μπορεί και να μην πέρασαν 10 λεπτά, μου λέει, Γιώργο, τι έκανες, λέει, τι είναι αυτό το πράγμα, λέει. Καλά, λέει, εδώ με λέει μέσωσες, ποιο να πατάω συμπλέχτηκε πρώτη, Δευτέρα και λέει μέσωσες, λέει, εσύ είσαι, λέει, σωτήρας. Δεν είμαι σωτήρας, απλά σου πρότεινα τη λύση που χρειάζεσαι εσύ. Δεν είμαστε όλοι έτοιμοι να οδηγήσουμε αυτό με τις ταχύτητες, το οποίο όχι ότι δεν μπορούμε, απλά δεν έχουμε το χρόνο να ασχοληθούμε πάρα πολύ με τις ταχύτητες. Με έσωσες, Γιώργο, με έσωσες με το αυτόματο. Και όντως, πήγαμε, παραγγείλαμε το αντίστοιχο το ίδιο, δεν θα πω ποια μάρκα, πήγαμε, παραγγείλαμε το ίδιο το αντίστοιχο, έχει πολλά χρόνια αυτή η ιστορία, μπορεί και 20 χρόνια, πήρε το αντίστοιχο, το αυτοκίνητο, το ίδιο, επειδή το συνήθισε και συνέχεια με έπαιρνε τηλέφωνο, μέσωσες και ξεκινούσε από το χωριό, ερχόταν στη δουλειά εδώ στη Λάρισα και σώθηκε με το αυτόματο το αυτοκίνητο. Πήρε το ίδιο ακριβώς και όταν το παρήγγειλε και ήρθε, Γιώργο, έλα πάμε να το πάρουμε μαζί. Πάμε, λέω ανέβα, μα λέει φοβάμαι, μη φοβάσαι καθόλου, είμαι εγώ δίπλα σου, είναι αυτόματο το αυτοκίνητο. Άρα, λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω με αυτό το παράδειγμα? Μην παιδεύεστε, μην χάνετε χρόνο άσκοπα, βρείτε ένα αυτόματο και θα σωθείτε και θα με θυμηθείτε κι εσείς, όπως η μαθήτριά μου η Ρούλα, και μπόρεσε να κάνει τη ζωή της πολύ πιο εύκολη. Μόνο έτσι πηγαίνετε, ελέγξτε να βρείτε ένα αυτόματο για εσάς που ζορίζεστε και δεν μπορείτε να το οδηγήσετε. Δεν σημαίνει όταν παίρνω αυτόματο ότι είμαι ανάπηρος. Ξαναλέω, απλά διευκολύνω τη ζωή μου. Έχω τόσα προβλήματα στο κεφάλι μου και δεν θέλω ακόμα ένα με το αυτοκίνητο πώς θα ξεκινήσω και πού θα το πάω. Τώρα θα μου πείτε και πού θα το παρκάρω. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα. Θα το κάνετε εξάσκηση. Αλλά όσο δεν έχω πρόβλημα και άγχος, πώς θα ξεκινήσω και αν θα με πάρει πίσω στον ανήφορο και τι ταχύτητα να βάλω και αν θα πατήσω γκάζι και αν θα πατήσω συμπλέχτη, για μένα πάρτε το αυτόματο. Ελπίζω να βοήθησα όσο μπορούσα. Να είστε όλοι καλά. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.